Όμιλος Υγεία ανακοίνωσε σήμερα τη στρατηγική συνεργασία του με τις εταιρείες Theracell και Orgenesis που αφορούν την ανάπτυξη και παροχή εξατομικευμένων προηγμένων θεραπείων οι οποίες μπορούν να αντιμετωπίσουν αποτελεσματικά μια ευρεία γκάμα ασθενειών. Κύριε Σακελαρίδη, μπορείτε να μας μιλήσετε λίγο για τη συνεργασία της Theracell με τον Όμιλο Υγείας στον τομέα των κυταρικών και γονιδιακών θεραπείων? Βεβαίως. Η συνεργασία αυτή είναι μια συνεργασία μεταξύ του Ομίλου Υγεία και όχι απλώς της Theracell, αλλά της σύμπραξης της Theracell μαζί με τις Orgenesis. Η Orgenesis είναι μια μεγάλη εταιρεία βιοτεχνολογίας, αμερικανική, είναι εισηγμένη στο Nasdaq και έχει μια τεράστια τεχνογνωσία στον τομέα της ανάπτυξης γονιδιακών θεραπείων για την αντιμετώπιση συγκεκριμένων μορφών καρκίνου. Η συνεργασία λοιπόν της σύμπραξης μαζί με τον Ομίλο Υγεία έχει σκοπό να δημιουργήσει ένα κέντρο αριστεία στην Ελλάδα, το οποίο θα είναι ένα κέντρο αναφοράς για όλη την Ευρώπη, αν όχι για όλο τον κόσμο, με σκοπό την ανάπτυξη αλλά και την εφαρμογή καινοτόμων κυταρικών και γονιδιακών θεραπείων. Orgenesis, as a company, our goal is to enable cell and gene therapies. These new therapies, as they enter the market, hold tremendous promise to patients. They are actually the cutting edge of healthcare today. You take cells from the patient, you engineer them, and you put them back as a therapy. They have the potential to cure many diseases, and one of the most exciting areas, of course, is oncology, but many other areas. We as a company enable these therapies. We do so in two forms. One, we work as a subcontractor. We work for some of the biggest biotech companies in this space. We work for CRISPR, for Iovance, for Servier. We make their products, we help them develop them and get them to the clinic. There are many challenges that are not typical to the biotech industry when you come and deal with these special therapies. And we do so in a global level. We have a very large facility in Belgium. We are opening up another facility in the US. And we also have collaborations with leading research institutes and hospitals all over the world where we try to develop, under a network approach, these therapies. So when we come and have a partnership, a local partnership, such as we have with Theracell, the great thing is we can bring in all the IP, the therapies. We have collected from globally and ensure that our local partner, in this case Theracell, in partnership, in this case with the Aegeus Group, can enable the development and the approval of these drugs so they make them available for the local population. That is our goal as a company. So when we come as a partner, we come in to make sure we can do all the training, we can bring in all the IP needed, we can bring in all the processing know-how for these therapies, because that is one of the big challenges. And working with such a great partner locally who already has experience in working in this field makes this joint venture a very strong, collaboration that will, I hope, enable a very quick approval of these drugs locally. Κύριε Γιατρού, ποιες είναι οι προοπτικές για την εφαρμογή των κυταρικών και γονιδιακών θεραπείων? Νομίζω ότι με βάση το κανονιστικό πλαίσιο το οποίο υπάρχει, μας δίνει τη δυνατότητα να εφαρμόσουμε όλες τις κυταρικές και γονιδιακές θεραπείες που αυτή τη στιγμή εφαρμόζονται είτε σε κλινικές μελέτες είτε στην καθημερινή πρακτική, γιατί σε μερικές εκ αυτές υπάρχει δυνατότητα in-house παραγωγής και επομένως και εφαρμογής. Δεν είναι καθοριστεί κάτι ιδιαίτερο για μας. Εμείς χρησιμοποιούμε το ευρωπαϊκό κανονιστικό πλαίσιο και επομένως είναι θέμα του υπεύθυνου γιατρού να λάβει για να κάνει τη θεραπεία και βέβαια μετά από ενημέρωση και αποδοχή από τον ασθενή. Έτσι φαίνονται τα πράγματα. Δεν ξέρω αν θα αλλάξουν από πλευράς ελληνικού κράτους το κανονιστικό πλαίσιο και θα βάλει και κάποιος άλλος κανόνας. Μερικά κράτη έχουν βάλει, μερικά κρατάνε το γενικό κανόνα, αλλά θα το δούμε στο μέλλον. Ποιες κατηγορίες ασθενών αφορούν οι θεραπείες αυτές? Κυρίως ογκολογικούς ασθενείς. Τη μερίδα του λέοντος των μελετών και των εφαρμογών έχουν ογκολογικοί ασθενείς με τα CAR T-cells. Σε δεύτερη κατά σειρά είναι οι νευρολογικοί ασθενείς, νευρολογικά νοσήματα, συγγενή και μη. Μετά είναι τα καρδιακά νοσήματα και ένας μικρός αριθμός ασθενών μελετών γίνονται στην νεφρολογία που είναι ο κλάδος μου και με αφορά. Μπορούμε πλέον να μιλάμε για εξατομικευμένες θεραπείες οι οποίες θα έχουν καλύτερα αποτελέσματα
στην ολοκληρωμένη θεραπεία του ασθενούς. Μιλάμε για απόλυτα εξατομικευμένες θεραπείες, βεβαίως. Στοχευμένες θεραπείες είναι ακριβώς ο ρόλος μας και φυσικά θα παράγονται και θα δημιουργούνται για το συγκεκριμένο ασθενή. Μπορείτε να μας πείτε πώς γίνεται αυτή η παραγωγή και των κυταρικών και γονιδιακών θεραπείων? Τα κάλτι σας μπορούν να παράγονται σε άτομα, δηλαδή παίρνουμε αίμα από τους αρρώστους, απομονώνουμε τα φλεφοκύτταρα και εκφράζουμε απάνω στο τα φλεφοκύτταρο γονιδιακά τον υποδοχέα εκείνο που αναγνωρίζει τον υποδοχέα που βρίσκεται εκπεφρασμένο στον όγκο, στο κύτταρο του όγκου. Και επομένως είναι απολύτως στοχευμένη θεραπεία. Στοχεύουμε δηλαδή με τα κύτταρα που δίνουμε, τροποποιημένα κύτταρα του ανασωπητικού μαστή μας και πάνε και επιτίθεται ακριβώς στο κύτταρο του καρκινικού όγκου. Αυτή είναι η στοχευμένη απόλυτα θεραπεία. Κύριε Κοσμίδη, πώς μπορούν οι κυταρικές και γονιδιακές θεραπείες να βοηθήσουν τους ογκολογικούς ασθενείς? Ευχαριστώ πολύ για την ερώτηση. Οι εξελίξεις στην ιατρική είναι σημαντικές, η δε ογκολογία είναι ραγδαίες. Σήμερα ζούμε την εποχή της εξατομικευμένης θεραπείας, ζούμε την εποχή που κάθε ασθενής παίρνει τη θεραπεία που του ταιριάζει και του αρμόζει. Γι' αυτό και κάνουμε ειδικές εξετάσεις ώστε να δούμε ποια θεραπεία θα είναι κατάλληλη για τον κάθε ασθενή. Οι γονιδιακές θεραπείες, θεραπείες που απευθύνονται κατευθείαν στο γονίδιο του καρκινικού κυττάρου, αλλά και οι κυταρικές θεραπείες αποτελούν σήμερα μια ελπίδα ότι θα μπορέσουν να βελτιώσουν την θεραπευτική μας δυνατότητα που έχουμε για τους ασθενείς με καρκίνο. Να τους δώσουμε δηλαδή δυνατότητα να έχουν καλύτερες θεραπείες, πιο αποτελεσματικές, να ιαθούν, να ζήσουν περισσότερο και κυρίως με καλύτερη ποιότητα ζωής.